Η μόνη σωτηρία είναι η επίθεση από τον κόσμο. Η αντίσταση, η πραγματική όμως αντίσταση. Όχι κατεβαίνουμε κάνα 2 μέρες, ας πούμε, κάνουμε απεργία και χάνουμε και τα μεροκάματα και μετά ξανά μάνα τα ίδια. Βίας. Πρέπει όλοι αυτοί οι οποίοι κυβέρνησαν από τη μεταπολίτευση και εντεύθεν, δηλαδή από το 1973 και μετά όσοι κυβέρνησαν, να λογοδοτήσουν στη δικαιοσύνη. Όλοι. Μηδενός εξαιρουμένου. Αυτό όμως είναι ρεαλιστικό. Ρεαλιστικότατο είναι, αρκεί να το θέλουμε. Οι πρωθυπουργοί και οι υπουργοί οικονομικών ιδιαίτερα και εκ των υστέρων όλοι οι υπόλοιποι, οι λοιποί δηλαδή που έχουν πάρει αποφάσεις, πρέπει να λογοδοτήσουν. Πρέπει να καθίσουν στο σκαμνί και να λογοδοτήσουν στον λαό, τον οποίον τάχα μου εκπροσωπούσαν, γιατί τον έφεραν εδώ. Όχι να πάμε τι θα κάνουμε από εδώ και στο εξής. Όχι. Όχι. Θα ξεκινήσουμε από εκεί που πρέπει. Ποιοι δημιούργησαν τα προβλήματα μετά την εξαετία της δικτατορίας, που μας άφησε ένα χρέος μηδαμινό, και αυτή τη στιγμή είμαστε χρεωμένοι, υποθηκευμένη χώρα και μας την παίρνουνε. Πρέπει ο κόσμος να πάρει την τύχη του στα χέρια του, κυριολεκτικά όμως. Υπάρχει λόγος που δεν συμμετέχει. Δεν μπορούν να συμμετάσχουν αυτοί οι άνθρωποι σε ένα στημένο παιχνίδι που γίνεται από διάφορα κόμματα που μακάρι να σας βάλουν τελεία κερατάδες, αλήτες. Τελεία χρειάζεστε. Να μην υπάρχετε ως κόμματα. Πρέπει να γίνετε τελεία. Να πάψετε. Δηλαδή την καταστροφή που έχετε κάνει δεν θα σας συγχωρήσουν οι επόμενες γενιές ποτέ. Θα σας βάλουν στο μαύρο κατάστιχο, θα σας διαολοστέλνουνε εσάς και τα παιδιά σας εσαΐ. Να το έχετε υπόψη σας, το Μάρια Ελεηνά.